Πέρασες. Η 1 Φεβρουαρίου καθιερώθηκε από την πολιτεία ως ημέρα μνήμης για τη δολοφονία του Άλκη και όχι μόνο. Θα ήθελα να πω αυτό εδώ πέρα. Εδώ στην Ελλάδα γεννήθηκε ο αθλητισμός πριν από 3.000 περίπου χρόνια για να ενώσει όλους τους Έλληνες, για να μην μάχονται μεταξύ τους, αλλά μέσα από το αθλητικό πνεύμα να αγωνίζονται και να αγωνίζονται για να είναι ενωμένοι. Μέσα στο πνεύμα αυτό εδώ πέρα θα ήθελα και η ημέρα του αθλητισμού να ενώνει τις φωνές των φιλάθλων όλων των ομάδων, έτσι ώστε να φωνάξουμε και να πρωτοφωνάξουμε όχι πια βία μέσα στον αθλητισμό. Ας είναι αυτή εδώ πέρα να κάνω την ευχή, η μέρα του αθλητισμού, του φιλάθλου, να είναι μια καλύτερη μέρα για τους ανθρώπους, μια καλύτερη ημέρα να γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι, καλύτεροι φίλαθλοι. Ευχαριστώ πολύ.